Τι έγινε, γιατί είμαστε έξω και δεν είμαστε στο στούντιο? Ανυπομονείς για να κάνουμε τεστ στα μικρόφωνα? Υπομονή. Ερχόμαστε σε λίγο εδώ. Ξεκινάμε από το στούντιο. Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο στο κανάλι μου. Αυτό είναι ένα βίντεο unboxing και review προϊόντος, γιατί στο travel vlog που είχαμε κάνει όταν πήγαμε στα Τύρανα, συνειδητοποίησα πως ο ήχος σε πολλά σημεία του βίντεο ήταν ακατάλληλος έως απαράδεκτος. Έτσι, κατέληξα πως χρειάζομαι σίγουρα 2 μικρόφωνα πέτου για να μπορούμε να κάνουμε τα travel vlog μας ποιοτικότερα και το αποτέλεσμα να είναι καλύτερο για εσάς. Έκανα λοιπόν μια έρευνα αγοράς και κατέληξα στο προϊόν το οποίο θα προμηθευτώ και θα χρησιμοποιώ. Και καθώς έχω το προϊόν στα χέρια μου για περίπου 2 εβδομάδες και το δοκιμάζω, σήμερα θα δούμε μαζί τα υπέρ και τα κατά του και για ποιους λόγους κατέληξα να προμηθευτώ αυτό το συγκεκριμένο προϊόν έναντι όλων των υπολείπων που κυκλοφορούν στον ανταγωνισμό. Το βίντεο λοιπόν δεν είναι χορηγούμενο και οτιδήποτε σας πω σήμερα αποτελεί αποκλειστικά τη δική μου γνώμη, η οποία προέρχεται από τις δοκιμές και την εμπειρία που έχω αποκτήσει με το συγκεκριμένο προϊόν τις τελευταίες 2 εβδομάδες. Ο λόγος για το Boya Mic 2. Και μάλιστα, επειδή βγαίνει σε αρκετές διαφορετικές παραλλαγές, συγκεκριμένα πρόκειται για το Boya Mic 2/02. Οι παραλλαγές εδώ πέρα μπορεί να σημαίνουν ότι εμπεριέχονται κάποια διαφορετικά εξαρτήματα στη συσκευασία του προϊόντος. Ας ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα να κάνουμε unboxing, να δούμε τι εμπεριέχει μέσα το πακετάκι μας, πριν αρχίσουμε να μιλάμε για τα εξαρτήματα και τις λειτουργίες τους. Το πρώτο πράγμα που βρίσκουμε μέσα στο κουτάκι μας είναι η θήκη μεταφοράς και φόρτισης του σετ μας. Είναι μια αρκετά στιβαρή κατασκευή και είναι, αν και είναι μικρό σε μέγεθος, έχει ένα σχετικό βάρος. Γιατί έχει βάρος? Γιατί έχει μέσα και μπαταρία και γιατί έχει μέσα και όλο μας το σετ των 2 μικροφώνων και του δέκτη. Όπως βλέπουμε υπάρχουν 4 λαμπάκια που μας δείχνουν το επίπεδο της στάθμης της μπαταρίας της θήκης φόρτισης και από την πίσω πλευρά υπάρχει μια θύρα Type-C από την οποία μπορούμε να φορτίζουμε την θήκη φόρτισης. Πάμε λοιπόν να δούμε τι υπάρχει στο εσωτερικό. Με το που ανοίγουμε το καπάκι της θήκης φόρτισης, βλέπουμε ότι έχουμε μέσα 2 μικρόφωνα, τον δέκτη μας, βίσμα Type-C. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε πρώτα απ' όλα για αυτά εδώ. Όπως βλέπουμε υπάρχουν 2 μικρόφωνα πέτου, προφανώς. Έχουν από πίσω το χαρακτηριστικό clip για να μπαίνουν στην μπλούζα μας. Έχουν επίσης και μαγνητάκι για να μπορούμε να έχουμε ένα πιο καθαρό look. Δηλαδή να βάλουμε το μαγνητάκι μέσα από την μπλούζα, το μικρόφωνο έξω από την μπλούζα, να κολλήσουν μεταξύ τους και να στέκεται έτσι το μικρόφωνο χωρίς να χρειάζεται να τσαλακώσουμε το πουκάμισο ή την μπλούζα μας. Λοιπόν, όπως βλέπουμε λοιπόν έχουμε 2 μικρόφωνα, τα οποία είναι ήδη προσεταρισμένα, επικοινωνούν με τον δέκτη μας. Πώς το καταλαβαίνουμε αυτό? Γιατί εγώ μιλάω αυτή τη στιγμή και έχουμε μπάρες, μία για το κάθε μικρόφωνο, οι οποίες παίζουν και οι 2. Άρα είναι και τα 2 μικρόφωνα συνδεμένα αυτή τη στιγμή με το δέκτη, λαμβάνουν τη φωνή μου και τη στέλνουν στο δέκτη. Πριν μιλήσουμε όμως για τον δέκτη, ας εξαντλήσουμε τις λειτουργίες των μικροφώνων. Τα μικροφωνάκια αυτά πέτου της Boya Mic 2 έχουν κάποιες εξαιρετικές λειτουργίες. Μία από αυτές είναι η λειτουργία REC. Μπορώ λοιπόν, εκτός από το να στέλνω τον ήχο μου στον δέκτη, ο οποίος συνδέεται είτε με το κινητό μου είτε με την κάμερά μου και καταγράφει τον ήχο μέσα στο κινητό ή στην κάμερα, μπορώ ταυτόχρονα, κάνοντας κλικ πάνω στο κουμπάκι REC, να καταγράψω τον ήχο μου, να καταγράφω τον ήχο μου και μέσα στις συσκευές των μικροφώνων. Δηλαδή, το μικρόφωνο αυτό έχει μέσα μία κάρτα μνήμης, η οποία καταγράφει τον ήχο και εδώ μέσα. Πέρα από την κάμερά μου, μπορώ να γράφω τον ήχο και εδώ μέσα για backup. Η κάρτα μνήμης είναι 8 GB και ανάλογα με τις ρυθμίσεις που θα κάνουμε, αυξάνονται ή μειώνονται και οι ώρες εγγραφής που μπορεί να χωρέσει μέσα στην κάρτα. Τα 8 GB είναι υπεραρκετά και σε πολλές περιπτώσεις μπορούμε να ξεπεράσουμε και τις 12 ώρες εγγραφής. Το σημαντικό που έχει η λειτουργία REC, εκτός του ότι μας προσφέρει μια backup λύση, είναι και ότι το συγκεκριμένο set μικροφώνων είναι 32 bit. Κάνει καταγραφή ήχου στα 32 bit. Και θα μου πει κανείς, τι είναι ρε Δημήτρη τα 32 bit ήχου? Θα το πω πολύ απλά και πολύ γρήγορα.
γράφοντας στα 32 bit τον ήχο μας, δεν μας νοιάζει να είναι άκρος σωστά ρυθμισμένη η ένταση της εγγραφής. Άρα, αν έχω κάποιον πολύ δυνατό ήχο ξαφνικά, όπως είναι μια τσιρίδα ή όπως είναι ένα κορνάρισμα ή όπως είναι ξαφνικά να είμαι έξω και να μπω μέσα σε ένα κλαμπ που παίζει μουσική και ξαφνικά να παίζει πολύ δυνατά η μουσική, πολύ δυνατά ο ήχος, δεν θα μπουκώσει ο ήχος μου, γιατί καταγράφει στα 32 bit και μετά στο μοντάζ μπορώ να παίξω, να χαμηλώσω τον ήχο χωρίς να έχει καταγραφεί με παραμορφώσεις. Επίσης, συμβαίνει και το αντίστροφο. Αν γράψω πολύ χαμηλά έναν ήχο και μετά στο μοντάζ θέλω να δυναμώσω τον ήχο αυτό, αν δεν ήταν 32 bit, θα υπήρχε πάρα πολύ φύσιμα, θα υπήρχε θόρυβος που θα αυξανόταν, καθώς ανέβαζα την κυματομορφή μου, θα ανέβαινε και ο θόρυβος μαζί. Στα 32 bit μπορώ να ανεβάσω τον ήχο μου χωρίς να ανεβάσω πάρα πολύ και τον θόρυβο. Αυτό είναι το μαγικό που μας προσφέρει η 32 bit εγγραφής και γίνεται πατώντας το κουμπάκι REC πάνω στο μικρόφωνο μας και γράφοντας τον ήχο μέσα στην κάρτα που εμπεριέχεται στο μικρόφωνο μου. Αυτό είναι το μοναδικό κουμπάκι που υπάρχει από τη μία πλευρά του μικροφόνου. Από την πίσω πλευρά του μικροφόνου έχουμε δύο κουμπάκια. Το ένα κουμπάκι είναι το κουμπάκι Power. Πατώντας το μία φορά κάνει mute. Άρα εγώ τώρα τι γίνεται? Έχω κάνει mute εδώ και παίρνω ήχο μόνο από το ένα μικρόφωνο. Αν πατήσω ξανά και κάνω unmute, για να δούμε, πάτησα, τώρα παίρνω ήχο και από αυτό το μικρόφωνο. Και αν το κρατήσω φυσικά πατημένο, κάνω power off στο μικρόφωνο, το κλείνω. Ακριβώς από κάτω υπάρχει ένα ακόμη κουμπάκι, το οποίο είναι το κουμπάκι για το AI Noise Cancellation. Τι είναι το AI Noise Cancellation? Όταν βρισκόμαστε σε ένα περιβάλλον με πολύ θόρυβο, για παράδειγμα μέσα σε έναν πολυσύχναστο δρόμο με αυτοκίνητα ή μέσα σε κάποιο μαγαζί που παίζει μουσική, έχει πολυκοσμία κτλ. Προσπαθώντας να μιλήσουμε στο μικρόφωνο, το μικρόφωνο μας παίρνει και πάρα πολύ ήχο από το περιβάλλον και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να κουράζει, ειδικά αν είναι μεγάλης διάρκειας αυτό το απόσπασμα, να κουράζει τα αυτιά του θεατή του βίντεό μας. Έχουμε λοιπόν τη δυνατότητα να κάνουμε noise cancellation, αλλά όχι ένα οποιοδήποτε noise cancellation. Στα Boya Mic 2, το noise cancellation που υπάρχει είναι AI, το οποίο σημαίνει ότι έχουν μελετηθεί διάφορα περιβάλλοντα με θορύβους και έχουν κωδικοποιηθεί με τέτοιο τρόπο και έχουν φορτωθεί μέσα στο λογισμικό του μικροφόνου, ώστε να αναγνωρίζει περίπου σε τι περιβάλλον είσαι και ποιοι είναι οι θόρυβοι και να κόβει συγκεκριμένες συχνότητες και συγκεκριμένους θορύβους, χωρίς να σου αλλοιώνει τόσο πολύ τις συχνότητες από την ομιλία σου. Τουλάχιστον αυτό υποτίθεται ότι κάνει. Θα το δούμε και στην πράξη παρακάτω. Ως προεπιλογή είναι απενεργοποιημένο το AI Noise Cancellation και αν θέλω να το ενεργοποιήσω, κάνω ένα κλικ στο κουμπάκι αυτό και απευθείας θα δω στον δέκτη μου ότι έχει ανάψει εδώ κάτω, έχει πρασινίσει το AI Noise Cancellation. Κάνοντας ακόμη ένα κλικ, σβήνει αυτό. Το AI Noise Cancellation που μας παρέχει εδώ η Boya έχει δύο βαθμίδες. Εγώ θα τις ονομάσω η απαλή και η σκληρή. Η απαλή κάνει ένα χαλαρό, ας πούμε, noise cancellation, επιτρέποντας κάποιους θορύβους να παραμείνουν στον ήχο μας για λόγους του να ακούει και ο θεατής το φυσικό μας περιβάλλον, να μην είμαστε τελείως αποκομμένοι. Και υπάρχει και το σκληρό noise cancellation, το οποίο κόβει όσο το δυνατόν περισσότερες συχνότητες θορύβου μπορεί, για να ακούγεται όσο περισσότερο γίνεται η φωνή μας μόνη της ανεξάρτητη. Από την κάτω πλευρά το κάθε μας μικρόφωνο έχει και μία θύρα Type-C από την οποία μπορεί να φορτίσει. Για να ολοκληρώσουμε όμως με τα μικρόφωνα, πριν περάσουμε για να δούμε τα υπόλοιπα αξεσουάρ, θα ανοίξω να δούμε τι άλλο εμπεριέχει μέσα η συσκευασία, γιατί θα χρειαστεί να σας δείξω κάποια πράγματα ακόμη πάνω στο μικρόφωνο. Έχουμε ένα πουγγί μεταφοράς με το λογότυπο της Boya, απαλό, κλασικό. Έχουμε ένα καλώδιο jack to jack για να συνδέουμε την έξοδο του δέκτη μας με την DSLR μας. Okay. Έχουμε ένα καλώδιο Type-C με το οποίο μπορούμε να φορτίζουμε την θήκη φόρτισης, αλλά και να συνδέουμε και οποιαδήποτε από τις συσκευές μας που παρέχει θύρα Type-C. Και φτάσαμε σε αυτό που ήθελα να σας δείξω. Έχουμε μέσα και δύο αντιανεμικά σφουγγαράκια, θα τα λέγε κανείς. Γουνάκια είναι. Δύο αντιανεμικά γουνάκια. Τα οποία τι κάνουνε όταν βρισκόμαστε σε εξωτερικό χώρο και έχει αέρα. Έχουμε ακούσει πολλές φορές
που ακούγεται στο βίντεο ή στον ήχο μας ένα τέτοιο πράγμα, ας πούμε. Αυτό για να μην συμβεί, φοράμε ένα γουνάκι πάνω στο μικρόφωνο μας. Και πώς το φοράμε? Υπάρχει μέσα ένα, δεν ξέρω, κλιψάκι να το πω, και μια τρύπα πάνω στο μικρόφωνο. Εφαρμόζουμε το κλιψάκι μέσα στην τρύπα του μικροφόνου και μπήκε. Και τώρα, εκτός το ότι αυτό έχει γίνει έτσι πιο στυλάτο, κόβει και τις ρηπές του αέρα για να μην περνάνε στον ήχο μας. Δεν ξέρω πόσο πολύ καλά κρατάει αυτό. Εντάξει. Ναι, βλέπω ότι χρειάστηκε να το τραβήξω με λίγη δύναμη να κάνει κλάτς για να βγει. Δεν ξέρω αν θα μπορούσε να μου φύγει καθώς περπατάω, ας πούμε, και μες στον αέρα. Δείχνει σταθερό τώρα στην αρχή. Το κρατάω δηλαδή από το γουνάκι και δεν βγαίνει. Δεν ξέρω με τον καιρό αν θα μαλακώσει το κουμπομά του και θα βγαίνει πιο εύκολα. Προς το παρόν πάντως είναι ok. Ωραία, αυτά εν ολίγης με το κομμάτι των μικροφώνων. Πάμε τώρα στον δέκτη μας. Λοιπόν, ο δέκτης μας είναι μια εξίσου ελαφριά συσκευή, γιατί και τα μικροφωνάκια αυτά είναι πολύ ελαφριά. Είναι εξίσου μια ελαφριά συσκευή που έχει ένα κλιψάκι, το οποίο κλιψάκι μπορεί να εφαρμόσει πάνω στο κούμπομα που έχουν οι DSLR κάμερες. Το σημαντικό που πρέπει όμως να δείξω για τον δέκτη αυτόν είναι ότι με το εξάρτημα που εμπεριέχεται μέσα στο κουτί μπορεί να μετατραπεί σε ένας δέκτης με έξοδο Type-C. Όπως είδαμε, βάζω, στρίβω και ξαφνικά έχει θύρα Type-C. Έξοδο Type-C ο δέκτης μας και μπορεί απευθείας να κουμπώσει πάνω στο κινητό μου τηλέφωνο. Με το που κουμπώσουμε τον δέκτη πάνω στο κινητό μας τηλέφωνο, το κινητό τηλέφωνο τον αναγνωρίζει αυτομάτως και ξεκινάει να καταγράφει τον ήχο από τον δέκτη μας, άρα πρακτικά από τα μικρόφωνά μας που έχουμε κάνει pair μαζί με τον δέκτη, και δεν γράφει τον ήχο από το μικρόφωνο του κινητού. Εντάχει, πάμε λίγο τον δέκτη εντάχει. Έχει και ο δέκτης από πίσω θύρα Type-C. Η οθόνη που έχει μπροστά, αυτή η μικρή οθονούλα, είναι touch. Όταν θα κάνω swipe προς τα δεξιά, μου δείχνει το μενού για τον πομπό, τον transmitter 1. Και όταν θα κάνω swipe προς τα αριστερά, μου δείχνει το μενού για τον transmitter 2. Τι σημαίνει αυτό? Transmitter 1. Μενού. Πατάω εδώ, ξεκινάει να καταγράφει ο transmitter 1. Άρα, ακόμη και αν το φοράει κάποιος στο μικρόφωνο και δεν είναι κοντά μου, αλλά εγώ πω, όπα, εδώ ο άνθρωπος λέει κάτι πολύ σημαντικό και γράφω με την κάμερα, ας το κρατήσω backup, ή τέλος πάντων κάτι δεν πάει καλά, υπάρχει πολύ φασαρία, ας κρατήσω ένα backup τον ήχο, μπορώ να πατήσω πάνω από τον δέκτη μου ένα rec και ξεκινάει να γράφει το μικρόφωνο. Να το. Έχει ανάψει ήδη το κόκκινο κουμπάκι, έτσι. Και γράφει και μέσα στο μικρόφωνο. Και όποτε θέλω, μπορώ φυσικά να το σταματήσω από τον δέκτη. Εδώ πέρα μπορώ να κάνω mute και unmute και από εδώ μπορώ να κάνω ενεργοποίηση του AI Noise Cancellation και απενεργοποίηση. Τα ίδια πράγματα μπορώ να κάνω και στον δέκτη 2 και στο μικρόφωνο 2, στον πομπό 2. Αν κάνω τώρα swipe προς τα κάτω, ξεκινάω και μπορώ να μπω στα settings των μικροφώνων. Έχει αρκετές ρυθμίσεις, δεν θα τις αναλύσουμε όλες γιατί θα μας πάρει πάρα πολύ χρόνο και δεν θέλω το βίντεο να γίνει κουραστικό. Θα τις περάσω εντάχει. Μπορούμε να ρυθμίσουμε λοιπόν το gain, μπορούμε να έχουμε equalizer σε κάθε μικρόφωνο, το οποίο είναι πολύ καλό γιατί αν δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε το AI Noise Cancellation, μπορούμε να κάνουμε ένα Noise Cancellation με τα low cuts που μας δίνει εδώ μέσα στα 75Hz ή στα 150Hz ή ακόμη και να χρησιμοποιήσουμε τη λειτουργία Vocal Boost που δίνει μια προτεραιότητα στις συχνότητες της φωνής έναντι των συχνοτήτων του περιβάλλοντος και άρα γίνεται πάλι κάποιο noise cancellation χωρίς όμως να έχουμε ενεργοποιήσει το AI noise cancellation. Λειτουργία auto recording, ρύθμιση του αποθηκευτικού χώρου. Ορίστε, εδώ μπορούμε να δούμε ότι με τις ρυθμίσεις που έχω αυτή τη στιγμή μπορώ να γράψω έως και 654 λεπτά. Στο ένα έχω γράψει κάποια πράγματα μέσα. Από εδώ μπορώ να κάνω και format. Για να κάνουμε ένα format τώρα, να αδειάσουμε την καρτούλα από το μικρόφωνο. Γίνεται από τον δέκτη το format δηλαδή. Ορίστε, ολοκληρώθηκε. Από εδώ μπορώ να ενεργοποιήσω τα 32-bit εγγραφής. Να κλειδώσω την οθόνη. Να βάλω λειτουργία να σβήνει αυτόματα κτλ. Έχει receiver settings. Εδώ τώρα, αυτό τώρα είναι αρκετά ενδιαφέρον.
έχει left-right recording mode. Τα μικρόφωνα από προεπιλογή είναι ρυθμισμένα να καταγράφουν σε λειτουργία μονοφωνική. Αν όμως εγώ θέλω να χρησιμοποιήσω κάτι που μου αρέσει πολύ σαν λειτουργία, θέλω να χρησιμοποιήσω τα δύο μου μικρόφωνα για στερεοφωνική εγγραφή, δηλαδή να φορέσω και τα δύο και να έχω περισσότερη ακρίβεια και λεπτομέρεια στον ήχο μου, και ακόμη και αν περιστρέφω το κεφάλι μου δεξιά ή αριστερά και να μην έχω απώλεια του ήχου, αλλά και να δίνω και στον θεατή μια αίσθηση του χώρου, μπορώ να χρησιμοποιήσω και τα δύο μικρόφωνα πάνω μου, ρυθμίζοντας το ένα μικρόφωνο να καταγράφει στο αριστερό κανάλι, το άλλο στο δεξί, και να κάνω μια στερεοφωνική εγγραφή. Πρέπει να επιλέξω από εδώ λοιπόν στέρεο, και με το που επιλέξω στέρεο, έτσι απλά και αυτόματα ρυθμίζονται τα δύο μικρόφωνα, ώστε το καθένα να γράφει σε διαφορετικό κανάλι και να έχουμε μια στερεοφωνική λήψη. Μπορώ να ρυθμίσω το output gain λοιπόν από τον δέκτη μου. Μπορώ να επιλέξω presets για κάμερες. Σε τι μάρκα κάμερας θα το συνδέσω. Εγώ ας πούμε θα το συνδέσω στην Sony μου. Έτσι. Και μου δίνει μάλιστα εδώ να επιλέξω και ποιο είναι το μοντέλο της κάμερας. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί κάθε κάμερα έχει διαφορετικές ρυθμίσεις στον ήχο και τις έχει μελετήσει αυτές η Boya και τις έχει περάσει μέσα στο λογισμικό του δέκτη μας, ώστε να έχουμε την καλύτερη δυνατή απόδοση στον ήχο κατά την συνεργασία με οποιαδήποτε κάμερα. Βλέπουμε ότι με το που έβαλα το μοντέλο της κάμεράς μου, εδώ κάτω που δείχνει το master output, το master gain δεν ξέρω πώς να το πω, το έχει πάει στο μείον 2. Άρα για τη συγκεκριμένη κάμερα χαμηλώνει λίγο την έξοδό μας, γιατί μάλλον έχει πολύ δυνατή είσοδο από προεπιλογή η κάμερά μας. Σε κάθε περίπτωση δεν θα ήθελα να κάνω το συγκεκριμένο βίντεο πολύ τεχνικό, για να μην γίνει δύσκολο. Έχει ακριβώς ό,τι χρειάζεσαι για να μπορέσεις να βγάλεις επαγγελματική λήψη. Είναι επαγγελματικό εργαλείο αυτό, θα έλεγα, και δεν είναι τόσο αεραστεχνικό. Ασχέτως που έχει Type-C και συνδέεται και σε κινητό τηλέφωνο, εγώ προσωπικά θα το χαρακτήριζα επαγγελματικό εργαλείο. Ρυθμίσεις για την οθόνη μας, τις γλώσσες, ημερομηνία και ώρα να βάλουμε, να κάνουμε reset κτλ. Δεν είπα όμως, δεν εξήγησα την δομή του δέκτη μας. Όπως είπαμε, υπάρχει μια οθόνη που είναι touchscreen, υπάρχει ένα κουμπάκι power, το οποίο αν το κρατήσω πατημένο κάνει τερματισμό λειτουργίας. Υπάρχει μια ροδέλα με την οποία μπορώ να κάνω επιλογές. Για παράδειγμα, αν κάνω αυτή τη στιγμή ένα κλικ στη ροδέλα, μου επιλέγει το μικρόφωνο 1. Και καθώς γυρνάω τη ροδέλα, μου ανεβάζει το gain. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Μου ανεβάζει το gain. Το πήγα στο συν 12. Ας το ξαναβάλω στο 0 όπως ήταν. Αν κάνω ξανά κλικ, μου επιλέγει το δεύτερο μικρόφωνο. Αν κάνω ξανά κλικ, μου επιλέγει την κάτω το master gain. Από την αριστερή πλευρά έχουμε έξοδο για να συνδεθούμε με την κάμερά μας και έξοδο ακουστικών αν θέλουμε να κάνουμε monitoring του τι ακριβώς είναι αυτό που καταγράφει η κάμερά μας. Και φυσικά από αυτή την πλευρά έχουμε την θύρα Type-C όπως είπαμε και την πολυθύρα πάνω στην οποία αν κουμπώνουμε οποιοδήποτε από τα συνοδευτικά αξεσουάρ που μας δίνει η Boya σε κάθε πακέτο, μπορούμε να συνδεθούμε σε Type-C, σε iPhone κτλ. Μας δίνει διάφορες επιλογές για θύρες σύνδεσης. Εγώ έχω πάρει την έκδοση με την θύρα Type-C. Κάτι πολύ ωραίο που έχει κάνει η Boya και μου άρεσε είναι ότι έχει φροντίσει, έχει προβλέψει, μάλλον το έχει δει από προηγούμενες εκδόσεις της και το έχει κάνει εδώ σαν αναβάθμιση. Όταν θέλω να βάλω τον δέκτη μου μέσα στην θήκη φόρτισης για να φύγω, δεν χρειάζεται να ξεβιδώσω το κούμπομα εδώ που έχω βάλει την Type-C, την θύρα μου. Έχουν φτιάξει χώρο εδώ κάτω στην θήκη φόρτισης, οπότε την πετάω όπως είναι. Το πετάω το δέκτη μέσα απευθείας όπως είναι, με κουμπωμένη το Type-C βυσματάκι μου. Πετάω μέσα και τα μικροφωνάκια μου. Με το που μπαίνουν μέσα αυτά ήδη έχουν ξεκινήσει να φορτίζουν και έφυγα. Αυτό μου άρεσε πολύ γιατί είναι γρήγορο. Και το ξεστήσιμο αλλά και το στήσιμο. Κάτι ακόμα που είναι χρήσιμο να αναφέρουμε είναι πως οι συσκευές αυτές, τα Boya τα μικρόφωνα, συνδέονται με το κινητό μας τηλέφωνο και επικοινωνούν με την εξειδικευμένη εφαρμογή της Boya, το Boya Central, το οποίο μπορούμε να κατεβάσουμε από το Play Store στα κινητά τηλέφωνα που είναι Android και προφανώς και στα κινητά τηλέφωνα της Apple, για να κάνουμε μαζικά τις ρυθμίσεις, δηλαδή όλες τις ρυθμίσεις που είδαμε από τον δέκτη μπορούμε να τις κάνουμε και μέσα από την εφαρμογή από το Boya Central, πολύ πιο γρήγορα γιατί τις έχουμε σε μεγάλη οθόνη του κινητού μας. Είναι πάρα πολύ πρακτική και χρήσιμη.
Πάμε τώρα να βγούμε έξω και να δούμε τα μικρόφωνα αυτά στην πράξη. Να συγκρίνουμε το μικρόφωνο της κάμερας με το μικρόφωνο PET Boya Mic 2. Να συγκρίνουμε το μικρόφωνο του κινητού με το μικρόφωνο Boya Mic 2. Να συγκρίνουμε ένα shotgun μικρόφωνο με ένα μικρόφωνο PET Boya Mic 2. Να ακούσετε εσείς οι ίδιοι στην πράξη και να κρίνετε για το αν αξίζουν αυτά τα μικρόφωνα την αγορά τους και το κόστος τους. Λοιπόν, είμαι σε ένα θορυβόδη δρόμο και έχω κουμπωμένο το Boya Mic 2 με το AI Noise Cancellation off. Είναι κλειστό δηλαδή αυτή τη στιγμή. Φαντάζομαι ότι μπορούμε να ακούσουμε την κίνηση του δρόμου, τα αυτοκίνητα. Τώρα το AI Noise Cancellation είναι ανοιχτό στο σκληρό. Δηλαδή κλείνει όσο περισσότερο μπορεί τους θορύβους του περιβάλλοντος και διατηρεί τη φωνή μου. Θεωρητικά αυτή τη στιγμή πρέπει να ακούγεται κυρίως η φωνή μου και απειροελάχιστα η κίνηση του δρόμου. Και τώρα το AI Noise Cancellation είναι στο μαλακό, είναι ανοιχτό, είναι ενεργοποιημένο και είναι στο μαλακό. Άρα λογικά πρέπει να ακούγεται και η φωνή μου και εν μέρει και ο θόρυβος του δρόμου. Κατά τη γνώμη μου και από τις δοκιμές που έχω κάνει, αυτή είναι η πιο σοφή επιλογή όταν βρίσκεσαι σε συνθήκες vlogging και είσαι έξω στον δρόμο. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα είναι το καλύτερο. Δίνεις από τη μία την αίσθηση του χώρου, του περιβάλλοντος, χωρίς όμως το περιβάλλον να υπερκαλύπτει τη φωνή. Και νομίζω ότι είναι η καλύτερη επιλογή για τέτοιες καταστάσεις. Αρνάκι άσπρο και παχύ, της μάνας στο καμάρι, που έβοσκε στην εξοχή και στο χλωρό χορτάρι. Αρνάκι άσπρο και παχύ, της μάνας στο καμάρι, που έβοσκε στην εξοχή και στο χλωρό χορτάρι. Αρνάκι άσπρο και παχύ, της μάνας στο καμάρι, που έβοσκε στην εξοχή και στο χλωρό χορτάρι. Πάμε τώρα να κάνουμε κάποια τεστ και να συγκρίνουμε το μικρόφωνο, το Boya Mic 2, με το μικρόφωνο της κάμερας, με το μικρόφωνο του κινητού, με ένα boom μικρόφωνο, για να δούμε την διαφορά στον ήχο. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το setup μας. Είναι μια κάμερα Sony ZV-E12 με ένα shotgun μικρόφωνο της Rode, το Video Mic, και φυσικά τον δέκτη μας της Boya Mic 2. Τώρα βρισκόμαι σε ένα σημείο στο οποίο έχει αέρα. Δεν έχω φορέσει το γουνάκι στο Boya Mic. Δεν ξέρω κατά πόσο ο αέρας επηρεάζει στον ήχο μας. Αυτή τη στιγμή ακούμε ήχο από το Boya Mic 2. Το AI Noise Cancellation είναι κλειστό. Λοιπόν, τώρα γράφουμε ήχο από το μικρόφωνο, το shotgun που βρίσκεται πάνω στην κάμερα της Rode, το Video Mic 2. Θεωρώ ότι στο σημείο που βρίσκομαι τώρα, επειδή είμαι σχετικά κοντά στην κάμερα, λογικά ακούγεται αρκετά καλά η φωνή μου. Πάμε να πάω λίγο και πιο πίσω. Ξαναμιλάω σε normal ένταση φωνής, δεν ξέρω κατά πόσο ακούγομαι καλά πλέον. Από το μικρόφωνο της κάμερας της Sony ZV-E12. Είμαι σχετικά κοντά στην κάμερα, ξέρω κι εγώ απέχω περίπου 1,5 μέτρο. Θα πάω και πιο πίσω να δούμε πώς ακούγεται. Φυσάει αρκετά εδώ, ενδεχομένως ο αέρας να ακούγεται μέσα στα μικρόφωνα. Είμαστε 3-3,5 μέτρα. Αρνάκι άσπρο και παχύ της μάνας στο καμάρι, που έβοσκε στην εξοχή και στο χλωρό χορτάρι. Αρνάκι άσπρο και παχύ της μάνας στο καμάρι, που έβοσκε στην εξοχή και στο χλωρό χορτάρι. Αρνάκι άσπρο και παχύ της μάνας στο καμάρι, που έβοσκε στην εξοχή και στο χλωρό χορτάρι. Για να δούμε και λίγο κάτι λίγο περισσότερο on the go. Αυτή τη στιγμή τραβάω με το κινητό, να ακούσουμε λίγο και τον ήχο στο κινητό. Γράφω με το μικρόφωνο, το Boya Mic 2. Έχω το AI Noise Cancellation κλειστό τελείως, αλλά του έχω το γουνάκι πάνω, γιατί όπως φαίνεται φυσάει πολύ εδώ πέρα. Και τώρα λοιπόν ο ήχος είναι από το Boya Mic 2, εγώ περπατάω και ακούμε τον ήχο. Πάμε λίγο. Και τώρα ο ήχος είναι από το κινητό τηλέφωνο. Τώρα ο ήχος είναι κατευθείαν από το κινητό τηλέφωνο, από το μικρόφωνο του κινητού τηλεφώνου. Φαντάζομαι πως η διαφορά θα είναι αισθητή. Και φαντάζομαι ότι ο αέρας ενδεχομένως τώρα να επηρεάζει και το μικρόφωνο του κινητού τηλεφώνου. Λοιπόν, προφανώς δεν θα μπορούσα να ηρεμήσω αν δεν έκανα και το τεστ, για να το δείτε,
με τις ρυθμίσεις στέρεο. Όπως είπα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τα δύο μικρόφωνα πάνω στον ίδιο άνθρωπο και να επιλέξουμε από το μενού του δέκτη μας τη ρύθμιση στέρεο, ώστε το ένα μικρόφωνο να γράφει στο κανάλι left και το άλλο μικρόφωνο να γράφει στο κανάλι right. Το ένα μικρόφωνο να γράφει στο κανάλι left και το άλλο μικρόφωνο να γράφει στο κανάλι right. Άρα, έχω κάνει ήδη αυτή τη ρύθμιση, έχω φορέσει και τα δύο μικρόφωνα. Φυσικά τους έχω βάλει τα γουνάκια γιατί φυσάει πάρα πολύ εδώ, όπως είπα. Και θέλω να δούμε ότι τώρα μιλάω στο ένα μικρόφωνο και τώρα μιλάω στο άλλο μικρόφωνο. Θα κάνει διαφορά στα ηχεία σας και θα ακούγεται μια από το ένα και μια από το άλλο πιο δυνατά. Αυτό ήταν και το τεστ για τη λειτουργία στέρεο. Προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η λειτουργία, γιατί νομίζω ότι δίνει καλύτερη ποιότητα ήχου και καθαρότητα στον ήχο. Νομίζω δηλαδή ότι όταν θα χρησιμοποιώ τα μικρόφωνα αυτά για λειτουργία ώστε να μιλάω στην κάμερα, νομίζω ότι θα τα ρυθμίσω στη λειτουργία στέρεο για να τα φοράω και τα δύο. Πού πάω, παραλίγο να ξεχάσω να σας δείξω αυτή τη μέγιστη μαγιά. Αυτήν εδώ. Πρόκειται για ένα πάμφθινο αξεσουάρ από το Temu. Για να δούμε λίγο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Νομίζω καταλάβατε ότι είναι μικρόφωνο. Τέτοια μικρά mini wireless μικρόφωνα. Κουμπώνουν πάνω σε αυτό εδώ το πλαστικό, εγώ θα το χαρακτηρίσω, αντικείμενο, και μας δημιουργούν ένα μικρόφωνο χειρός με το οποίο μπορούμε να κάνουμε συνέντευξη στο δρόμο και γενικότερα καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι κάτι που είναι αναγνωρίσιμο. Όταν θα σε δει κάποιος στο δρόμο με κάτι τέτοιο, καταλαβαίνει ότι είναι μικρόφωνο, καταλαβαίνει ότι θα έρθει να σου μιλήσει. Για να αποφεύγουμε αυτό το άθλιο που βλέπω πολύ συχνά τώρα τελευταία, αυτό το πράγμα εδώ. Εντάξει, τραγικό. Εδώ, είσαι εδώ. Είναι πάρα πολύ φθηνό, είναι πάρα πολύ βολικό, πάρα πολύ πρακτικό, μουράτο, και σας έχω link από κάτω στην περιγραφή για να το πάρετε απευθείας από το Temu. Εγώ έχω ενθουσιαστεί με αυτό, θα το κουβαλάω πάντα μαζί μου και νομίζω ότι στα επόμενα βίντεο θα το χρησιμοποιήσω. Το εύχομαι να το χρησιμοποιήσω στον δρόμο στα επόμενα βίντεο. Τώρα, εδώ επειδή φυσάει πάρα πολύ, έχω φορέσει πλέον και το γουνάκι στο μικρόφωνο. Είναι ευκαιρία να το δοκιμάσουμε. Νομίζω πως θα κάνει διαφορά. Δεν θα ακούγεται ο αέρας. Για ποιο λόγο προμηθεύτηκα, αγόρασα και ξεκινάω να χρησιμοποιώ τα Boya Mic 2. Πρώτο και βασικότερο, μου δίνουν 32 bit εγγραφής, το οποίο μου δίνει τεράστια ασφάλεια στο post για να μην χάσω καμία σημαντική στιγμή, κανένα σημαντικό ήχο, καμία σημαντική ομιλία, καμία σημαντική συνέντευξη, να μπορώ να σώσω τα πάντα. Ναι, υπάρχει συγκεκριμένη δυνατότητα και σε μοντέλα του ανταγωνισμού, σε καμία περίπτωση όμως δεν δίνονται στην τιμή στην οποία αγόρασα τα Boya Mic 2. Και αυτός είναι, ίσως θα πρέπει να ξεκινήσω από αυτό σαν σημαντικότερο λόγο, το θέμα της τιμής. Αυτά που παρέχει το συγκεκριμένο σετ μικροφώνων έναντι του ανταγωνισμού στη συγκεκριμένη τιμή θα είναι 70 ευρώ φθηνότερα από αντίστοιχα του ανταγωνισμού που παρέχουν αντίστοιχα specs. Οπότε, ίσως από την τιμή θα έπρεπε να ξεκινήσω, είναι ο σημαντικότερος παράγοντας μάλλον. Σου δίνει αυτό το σετ μικροφώνων πάρα πολλές λειτουργίες σε πάρα πολύ δελεαστική τιμή. Τώρα, το τρίτο πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι έχει τεράστια αυτονομία το πακέτο, δηλαδή μπορεί να έχεις μέχρι και 54 ώρες αυτονομίας χρησιμοποιώντας και το charging case, κάτι το οποίο με βολεύει πάρα πολύ, γιατί όταν ταξιδεύεις δεν θέλεις να έχεις το μυαλό σου συνέχεια στη φόρτιση, θέλεις να μπορείς να έχεις αυτονομία. Νούμερο 4 που με έχει συνεπάρει, δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα, ούτε το έχω χρησιμοποιήσει, αλλά μου δίνει τη δυνατότητα, αν θελήσω αύριο μεθαύριο, να το χρησιμοποιήσω. Μπορώ να πάρω περισσότερους receivers, περισσότερους δέκτες και τα ίδια μικρόφωνα να τα συνδέσω σε περισσότερους δέκτες. Άρα, θα μπορούσα για παράδειγμα να κάνω μια multi-camera λήψη, multi-camera για εσάς τους αγγλομαθείς, και να μπορώ να έχω τα ίδια μικρόφωνα συνδεμένα σε περισσότερους δέκτες, ώστε όλες οι κάμερες να παίρνουν την ίδια πηγή ήχου. Μάλιστα, η Boya υποστηρίζει ότι μας δίνει τη δυνατότητα να συνδεθούμε σε έως και 4 δέκτες ταυτόχρονα, το οποίο για μένα είναι εξωφρενικά, ας πούμε, ωραίο σαν δυνατότητα που θα μπορούσα να εκμεταλλευτώ στο μέλλον. Πάρα πολύ σημαντικός λόγος, το AI Noise Cancellation.
δεν έχει απλά noise cancellation, δεν έχει απλά AI noise cancellation, έχει και πολλές ρυθμίσεις. Θέλεις να σου μειώσω το θόρυβο λίγο, στο μειώνω λίγο. Θες να το μειώσω πολύ, στον μειώνω πολύ. Θες να μην χρησιμοποιήσεις AI noise cancellation και θες να κάνεις noise cancellation με μείωση συχνοτήτων, μπορείς να το κάνεις. Με χρήση equalizer μπορείς να το κάνεις. Με voice boost μπορείς να το κάνεις. Άρα όλες αυτές οι ρυθμίσεις που δίνεις στο noise cancellation είναι κάτι το οποίο μου τράβηξε πολύ το ενδιαφέρον και μου άρεσε. Προφανώς, πολύ σημαντικός λόγος που κάποιες συσκευές του ανταγωνισμού δεν τον παρέχουν είναι το touchscreen που έχει συσκευή πάνω ο δέκτης και όλες οι ρυθμίσεις που μπορείς να κάνεις πάνω από το touchscreen του δέκτη. Και κλείνοντας αυτό το βίντεο, θέλω να πω ότι είμαι άνθρωπος που δεν θα αγοράσω ένα προϊόν τεχνολογίας απλά και μόνο επειδή μου το έχει μαρκετάρει καλά η εταιρεία ή επειδή το είδα από τον τάδε influencer που το χρησιμοποιεί. Μ' αρέσει να κάνω την έρευνα αγοράς μου, να μελετάω τι είναι αυτό το οποίο χρειάζομαι, να μελετάω τι είναι αυτό το οποίο μου παρέχει κάθε συσκευή και να αγοράζω τελικά τη συσκευή που κάνει καλύτερα τη δουλειά μου και μάλιστα είναι στο budget το οποίο είμαι διατεθειμένος να προσφέρω. Το βίντεο αυτό είναι η πρώτη προσπάθεια για παρουσίαση προϊόντος και είχε μέσα κάποιες στολές, σκηνές, κάποια πλάνα κουνημένα, τα γνωρίζω, τα έχω δει. Στο μέλλον ελπίζω ότι θα γίνεται πολύ πιο καλή δουλειά. Ωστόσο, θα ήθελα να μου γράψεις κάτω στα σχόλια αν σου άρεσε, αν το προϊόν το οποίο σου παρουσίασα σε έχει πείσει και αν θα το αγόραζες. Αν κάπου σε όσα είπα κάπου διαφωνείς, θα ήθελα επίσης να μου το πεις. Και αν το βίντεο σου φάνηκε χρήσιμο, θα ήθελα να μου κάνεις ένα like, να κάνεις ένα subscribe στο κανάλι και να πατήσεις το καμπανάκι για να παρακολουθείς όλα τα βίντεο που ακολουθούν από εδώ και πέρα. Σε ευχαριστώ πολύ.